ξάπλα και ρίλαξ και θα γελάσω λάξ με τα Animaniacs. Τότε πια είμαστε Warner, οι αδελφοί Dot. για πλάκα εμείς γυρνάμε τις ταινίες φυτά σπορ. Στα σίδερα μας κλείσεις, το σκάμε και μετά μας ψάχνεις, μην την ψάχνεις και σου κόμμα θα την πάθεις με τα Animaniacs. Η κούκλα το γιαγοπριά, το φακό που βουτάει απ' την πια τέλος ναξ. Αχ, τα Animaniacs. Πρέπει και ο εγκεφάλος μοστράρουν για φύγη. Τα περιστέρια κούνια σαν τις λάμπινες κλείνει. Ο Πάκος κυνηγά τη μητήρη τα τραγούδα. Οι σύγγραφοι τρελάθηκαν, δεν έχουμε σενάριο. Τρελά Animaniacs. Τα πιο κόμι στα κάρτουν. Σαλόνια στα μπατζάκια και γυνάρες στα μαλλιά. Δυο μπόρια τρελά.